Στο παλάτι τι ωραία που περνάμε. Κύριε, σας έφερα το γουρνόπουλο, το θέλετε? Ή να σας το βάλω στον κόλο? Ας το κύβο μου ρε πουτάνα. Α, κοίτα. Τι έχουμε να φάμε σήμερα? Σήμερα σκέφτομαι να γαμίσω κανένα μαλάκα. Αλλά τα προφυλακτικά τα πέταξα όλα. Έσπαμε λίγο σοκολάτα. Λάκτα. Μ' άρεσε, αμυγδάλο είναι κιόλας, Από πού το πήρες? Για πες μου. Από τον Πέτρο? Όχι. Αυτόν πάτε να το γαμίσετε. Τον έχω γαμίσει, το βαρέθηκα. Του μαλάκα. Γιατί δεν γαμάς σε μένα καμιά φορά? Μόνο εκείνες τις μαλάκες γαμάς, γκέισι δηλαδή. Στο γιο μας. Βασιλιά μου, βασιλιά. Βάλτε στον κόλο σου μαλάκα, μη σε γαμίσω. Άστο, μην το βουλιές το παιδί ρε μαλάκα. Ό,τι θέλω να κάνω ρε πουτάνα, αυτός ο πούστης θα μου γλύφει τα αρχίδια. Κύριε μου, άμα είσαι γκέι, λογικό είναι να στα γλύφει. Αλλά επειδή δεν είσαι γκέι, δεν θα στα γλύφεις, κατάλαβες? Για να μην σε γαμίσω εγώ έχω τη μεγαλύτερη επιστολή σε όλη την Αίγυπτο, κατάλαβες? Κύριε, ένας μαλάκας μας ξέφυγε. Ήθελε να μας γαμίσει, αλλά δεν μπορούσε. Γιατί είχαμε μεγάλο και στενό κόλο. Λοιπόν, θα μας γαμίσετε εσείς κύριε? Περιμένω απάντηση. Εγώ να σε γαμίσω ρε μαλάκα. Με βλέπεις? Και το γιο μου τον πούστη. Αυτός μόνος του καμιέται. Έλα ρε μπαμπά τώρα, δηλαδή είμαι γκέι, τη ζωή την κράτησα. Ξεκόλιασέ τον. Σε παρακαλώ. Ο γιος σου είναι λουλού. Γεια σας κύριε. Τι κάνουμε, τι χαμπάρια? Ήρθαμε για τσιμπούκια? Ναι, το ξέρω. Ήρθα και εγώ να πάρω μέρος στην παρτούζα. Μπορώ να πάρω, σας παρακαλώ? Εσύ ρε μαλάκα, ότι πουτσα έχεις, τι να πάρεις μέρος? Εσύ είσαι σαρδονάμπαλος είσαι. Τι θες τώρα δηλαδή να σε γαμίσω? Ναι, θέλω να με γαμίσετε, να με ξεσκίσει την κολότρυπα. Εγώ έχω τα καλύτερα αρχίδια εδώ πέρα, τα πιο μεγάλα και τριχωτά, ξέρεις ποιος είμαι εγώ? Είσαι ένας μαλάκας, το ξέρω. Εγώ θα το γαμίσω τη μάνα και το σπίτι. Κάτσε τα βγάζω στη μη σε γαμίσω το σπίτι, εντάξει? Εντάξει κύριε μαλάκα, ό,τι πεις εσύ. Είσαι ο πιο παρτούζης, εντάξει? Μα, γαμώ τη μάνα σου, γαμώ. Γαμώ το σόι σου, γαμώ. Στο διάολο μη σε γαμίσω, πούστη. Άντε. Εντάξει κύριε, μη με γαμίσετε. Έχω μεγάλη ψωλή. Τα παιδιά μου είναι μικρά. Σε παρακαλώ, μη με γαμίσεις. Λοιπόν, φεύγω, παίρνω τον μπούλο. Στο ταμπούλο. Κοίτα γίνεται το μαλάκα. Μπαμπά, λασπώθηκα τα αρχίδια του. Το είδες αυτό? Πώς σε σκατά. Μπαμπά, θα το ξεκολλιάσεις τώρα ή τώρα? Διάλεξε, αλλιώς το ξεκολλιάσω εγώ, είμαι ο Σέρξης. Το ξέρεις, είμαι Λουγκρίτσα. Τι είναι αυτά που λες ρε μαλάκα? Ξεκολλιάσέ τον.